Καλησπέρα. Είμαι ο Μάνος και αυτό είναι το δεύτερο μου βίντεο στο YouTube. Σήμερα θα μιλήσουμε για ένα πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα, για τον υγιεινό καφέ με το γανόδερμα. Άραξε καθώς πρόκειται για βιντεάρα και είμαι σίγουρος ότι μετά από αυτό το βίντεο θα τον αγαπήσεις και εσύ αυτόν τον καφέ όπως τον έχω αγαπήσει και εγώ. Οπότε πάμε να αρχίσουμε. Αρχικά θα σου πω ότι αυτός ο καφές είναι αδυναμία μου. Δεν μπορώ χωρίς αυτόν τον καφέ. Το πρωί όταν ξυπνάω, πίνω 2 ποτήρια νερό και μετά από 10 λεπτά κάνω αυτόν τον καφέ που βλέπεις εδώ πέρα. Είναι υγιεινός, είναι απολαυστικός, μου δίνει απίστευτη ενέργεια, ευεξία, διάθεση και το καλύτερο, δεν βάζω περιττές θερμίδες στον οργανισμό μου. Δεν πεινάω εύκολα όταν πίνω αυτόν τον καφέ. Δεν με επηρεάζει στο στομάχι, δεν έχω ταχυπαλμίες. Εγώ είμαι λάτρης του καφέ. Πριν ανακαλύψω αυτόν τον υγιεινό καφέ, έπινα πολλούς φραπέδες και δυστυχώς με πήραζε στο στομάχι, ένιωθα ταχυπαλμίες, είχα πολλά νεύρα, είχα άγχος και ευτυχώς όλο αυτό το άλλαξα με αυτόν τον καφέ. Ποια είναι η αγαπημένη συνήθεια του Έλληνα? Ο καφές. Γιατί να μην πίνει έναν υγιεινό καφέ και να πάρει όλα τα θρεπτικά συστατικά που χρειάζεται? Και το καλύτερο, ότι η εταιρεία μου Golgano έχει στο site μου διάφορους καφέδες και ροφήματα, όπως σοκολάτα, που είναι αγαπημένοι για τα μικρά παιδιά, που στο σχολείο τους βοηθάει στη μάθηση, στη συγκέντρωση, γιατί άμα πίνουν γάλα και γαλακτοκομικά προϊόντα νηστάζουν εύκολα και δεν προσκεντρωθούν. Οπότε η σοκολάτα με γανόδερμα βοηθάει πάρα πολύ σε αυτό. Επίσης θα δεις το καφέ των 3 σε 1 με μη γαλακτοκομική κρέμα και ζάχαρη από ζαχαροκάλαμο, που είναι υγιεινός και είναι και γλυκός καφές. Θα δεις καφές Cordyceps, Lions, θα τους βρεις όλους αυτούς στο site μου. Στην ουσία ο καφές είναι δωρεάν. Πληρώνεις μόνο το γανόδερμα. Θα σου δείξω τώρα καρτέλες γιατί να προτιμήσεις το δικό μας υγιεινό καφέ με γανόδερμα. Η DXN, που είναι η εταιρεία παραγωγής μου, έχει το δικό της εργοστάσιο. Ελέγχει όλη τη διαδικασία καλλιέργειας, ανάπτυξης και παραγωγής. Είναι υψηλού επίπεδου τεχνολογία, δεν υπάρχει πουθενά αλλού. Και επίσης τα πάντα ελέγχονται από την καλλιέργεια μέχρι την παραγωγή, δηλαδή μέχρι να φτάσει αυτός ο καφές στα χέρια σου. Η ποιότητα των προϊόντων είναι σύμφωνα με τα διεθνή πρότυπα. Έχει σοβαρές πιστοποιήσεις, ISO 9001 και ISO 14001. Τα πάντα ελέγχονται. Δεν έχεις τίποτα να ανησυχείς, όλα είναι πιστοποιημένα και ελεγμένα. Ο καφές είναι επιλεγμένης υψηλής ποιότητας αράμπικα 98%. Είναι απολαυστικός, είναι υγιεινός, η ποιότητα του είναι πάρα πολύ ψηλή και όπως είπα πιο πριν, πληρώνεις το γανόδερμα. Πάμε τώρα στην επόμενη καρτέλα. Ο καφές μας είναι καλός μεταφορέας, βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος και δίνει οξυγόνο στο σώμα και στην ουσία δεν κουραζόμαστε εύκολα. Όπως είχε πει και ο μέντορας μου, ο Dr. Lim, όλοι μπορούν να ξεχάσουν να πάρουν συμπληρώματα. Μπορούν να ξεχάσουν να πάρουν ακόμα και τα φάρμακά τους, αλλά δεν θα ξεχάσουν ποτέ να πιούν καφέ. Αυτό είναι μεγάλη αλήθεια. Τώρα κάποια ευεργετικά αποτελέσματα του καφέ μας. Σου χαρίζει ενέργεια, διάθεση, ευεξία, όπως είχα πει και πιο πριν, διάβγεια, σε χαλαρώνει, σου κάνει ποιοτικό ύπνο, δηλαδή τον πίνεις το βράδυ και κοιμάσαι, τον πίνεις τη μέρα και νιώθεις ενέργεια, είναι απίστευτο πραγματικά. Στο στομάχι σου, δεν σε επηρεάζει στο στομάχι, στο έντερο, βοηθάει στην καλή λειτουργία του εντέρου, στο ρουπιτικό. Θα αναφέρω αργότερα και μια ιστορία υγείας ενός ανθρώπου που είχε πρόβλημα με το ρουπιτικό του, αιμορροίδες, αρθριτικά, στην όρεξη, αποτοξινώνει σε βάθος ο καφές, εξορροπεί το σύστημα. Σε άτομα που έχουν πρόβλημα με το θυροειδή, κυκλοφορικό σύστημα, βελτιώνει την κυκλοφορία του αίματος και επίσης βοηθάει σε αθλητές για να έχουν περισσότερη ενέργεια και αντοχή. Θα σου δείξω τώρα τι περιέχει ο καφές μας Lion's Mane. Είναι αρωματικός καφές και το τονίζω, είναι με μη γαλακτοκομική κρέμα και ζάχαρη από ζαχαροκάλαμο. Είναι 100% υγιεινός καφές. Είναι υψηλής ποιότητας με εκλεκτική ποικιλία από καφέ αράμπικα. Έχει πρωτεΐνες και θρεπτικά συστατικά το μανιτάρι Lion's Mane και σου προσφέρει αναζωογόνηση στο σώμα σου και σου δίνει ενέργεια. Τώρα θα σου πω κάποια πράγματα για το Lion's Mane, τα οποία παίζουν καθοριστικό ρόλο στη διάθεσή σου, επειδή ρυθμίζουν την παραγωγή των νευροδιαβιβαστών όπως η ντοπαμίνη και η σερετονίνη.
Σε βοηθάει στην καταπολέμηση του άγχους και του στρες και της κατάθλιψης και σου προσφέρει θετική διάθεση. Αυτό το εξαιρετικό Manitari Lion's Mane που υπάρχει στο καφέ. Επίσης είναι γεμάτο με αντιοξυδωτικά, πολυσαχαρίδες και άλλες βιοδραστικές ενώσεις που σου ενισχύουν το νοσοποιητικό σύστημα. Είναι ένας υπέροχος καφές που αξίζει να τον εντάξεις στην καθημερινότητά σου. Θα το βρεις φυσικά στο site μου στο wellgano.com και εκεί θα δεις όλες τις πληροφορίες που χρειάζεται να ξέρεις για αυτόν τον εξαιρετικό καφέ. Πάμε να δούμε κάποιες πληροφορίες σχετικά με τον καφέ μας με το γανόδερμα. Λοιπόν, είναι συμπλήρωμα διατροφής? Φυσικά και δεν είναι. Για μένα είναι κανονικός καφές. Όπως τρως φαγητό κοτόπουλο ρύζι, έτσι μπορείς να πίνεις και τον καφέ άφοβα. Έχει υπερδοσολογία? Όχι. Μπορείς να πίνεις και 2 και 3 καφέδες την ημέρα, δεν σε επηρεάζουν καθόλου, μόνο καλό σου κάνουν. Έχει παρενέργειες? Όχι βέβαια. Μόνο θα πηγαίνεις πιο πολύ τουαλέτα, δηλαδή ότι σε βοηθάει στο ουροπητικό σύστημα, τίποτα παραπάνω. Είναι κατάλληλος για ομοιοπαθητική? Ναι, είναι. Μπορείς να τον εντάξεις στην καθημερινότητά σου ακόμα και αν ακολουθείς ομοιοπαθητική. Επηρεάζει αρνητικά τη φαρμακευτική αγωγή? Και βέβαια όχι. Μπορείς να τον πίνεις άφοβα ακόμα και αν παίρνεις φάρμακα. Δεν υπάρχει κανένα απολύτως πρόβλημα πάνω σε αυτό. Αποτελείται μοναδική επιλογή? Όχι. Αντικαθιστά τις καλές συνήθειες? Φυσικά και όχι. Φυσικά δεν θα το πεις στο καφέ και είναι το μαγικό φίλτρο. Θα πρέπει εντάξει, να προσέξεις και λίγο, να κάνεις γυμναστική, να μην πίνεις πολύ αλκοόλ, να προσέξεις τα junk food, να μην τρως πάρα πολλά. Απλώς ο καφέ σε βοηθάει, από μόνος του δεν θα κάνει δουλειά. Μπορώ να τον πίνω μόνιμα? Ναι, το συστήνω ανεπιφύλακτα. Εγώ τον πίνω μόνιμα, εκτός από καφετέρες που θα πιω φρέντος αναγκαστικά γιατί δεν μπορώ να του ζητήσω καφέ με γανόδερμα. Είναι σαν το μαγικό φίλτρο του Αστέριξ του Οβελίξ. Φυσικά και όχι, αν και για μένα προσωπικά είναι. Εγώ έτσι το βλέπω σαν το μαγικό φίλτρο, αλλά προφανώς και δεν είναι, θα πρέπει να κάνεις και άλλα πράγματα εκτός του καφέ. Και αυτά είναι τα συμπεράσματα που θα δεις στο καφέ. Είναι κάτι που θα σε βοηθήσει πάρα πολύ στην καθημερινότητά σου, αξίζει να τον πίνεις. Το στέλνω ανεπιφύλακτα, μην φοβάσαι τίποτα. Είναι 100% υγιεινός, ακόμα και αν παίρνεις φάρμακα, ακόμα και αν ακολουθείς ομοιοπαθητική, επειδή πολλοί μου το ρωτήσανε. Δεν έχει καθόλου υπερδοσολογία. Εγώ πίνω και 3 και άμα γουστάρω πίνω και 4 καφέδες την ημέρα. Και δεν το βλέπω σαν συμπλήρωμα διατροφής. Αυτό δεν το ξεχάσεις, δεν είναι όπως μαγνήσια, μαγκάνια και τέτοια. Και ασβέστια. Για μένα είναι ένας κανονικός καφές και τίποτα άλλο. Ένας 100% υγιεινός καφές. Και τον πίνω και μόνιμα. Λοιπόν, πάμε τώρα να σου διαβάσω κάποιες ιστορίες υγείας σχετικά με τον καφέ μας. Θα πάθεις πλάκα. Ιστορία υγείας 1. Λοιπόν, άντρας 45 χρονών, αιμορροίδες, άρχισε να πίνει τον καφέ και μετά από λίγους μήνες είχε εξαλειφθεί εντελώς το πρόβλημά του. Μόνο με τον καφέ. Δεύτερη ιστορία υγείας. Λοιπόν, άντρας 40 χρονών, υπέρταση, η πίεση ήταν 14,5 για πολλά χρόνια. Μετά από 2 μήνες με τον καφέ μόνο η πίεση έπεσε στο 12. Απίστευτο. Λοιπόν, τρίτη ιστορία υγείας. Γυναίκα 60 χρονών, πρόβλημα με το θηροειδή, ξεκίνησε να πίνει τον καφέ, είχε περισσότερα κιλά από όσα πρέπει. Πίνοντας τον καφέ άρχισε να νιώθει πολύ καλά με την ενέργειά της, με τους πόνους της. Όταν πήγε στην ενδοκρινολόγο της είχε 2-3 όζους και εξαφανίστηκαν. Και τη ρώτησε η ενδοκρινολόγος πώς το κάνεις αυτό και προφανώς ευθύνει τον καφές γι' αυτό. Θαυματουργός καφές όντως. Και μια ακόμα ιστορία υγείας. Ένας άντρας 85 χρονών είχε πρόβλημα το ουροπητικό, είχε σπάσει τη μέση του και αποτέλεσμα να μπλοκάρει το ουροπητικό του τελείως. Και δεν μπορούσε να πάει τουαλέτα. Με το ζόρι ξεκίνησε να πίνει τον καφέ. Δεύτερη-τρίτη μέρα έγινε το θαύμα, ενεργοποιήθηκε το ουροπητικό του σύστημα και οι καταράκτες άνοιξαν. Είδες τι μπορεί να κάνει ένας υγιεινός καφές με γανόδερμα? Μόνο αυτός. Μόνο καφές φαντάσου. Πού να δοκιμάσεις και τα άλλα προϊόντα μας. Αυτό το βίντεο μου, αν σου άρεσε μην ξεχάσεις να κάνεις like και subscribe, γιατί θα ανεβάζω και άλλα τέτοια βίντεο και θα πάρεις πάρα πολύ γνώση μέσα από αυτό. Φυσικά για οποιαδήποτε απορία θα μπορείς να με ρωτήσεις ό,τι θέλεις. Θα με βρεις στα social media, θα βάλω από κάτω link, γιατί ανεβάζω καθημερινά περιεχόμενο και στο Instagram και στο TikTok. Οπότε ναι, καλή συνέχεια σε ό,τι και αν κάνεις. Τα λέμε σε επόμενο βίντεο. Peace out!